καθώς και οδηγία αντιμετώπισης της κατάστασης, με τον σαφή ορισμό της τελευταίας ημερομηνίας κατά την οποία υφίστανται συγκριτικά στοιχεία προ-κρίσης, ώστε να υπάρχει μια σταθερά, ένα benchmark ουσιαστικά, με το οποίο θα μπορούσε να συγκριθεί η αξία εν μέσω κρίσης. Το Appraisal Institute με τη σειρά του καλεί τους εκτιμητές να πραγματοποιήσουν εκτενή έρευνα αγοράς, αλλά να μελετήσουν επίσης και τα Guide Notes 10, Appraising in the Aftermath of a Disaster, και 12, Analyzing Market Trends, μνημονεύοντας την αβεβαιότητα που υπάρχει λόγω των τρέχουσων συνθηκών. Συνοψίζοντας, ο εκτιμητής καλό θα ήταν να εκπονεί σοβαρή έρευνα αγοράς, να μεταφέρει τους παράγοντες αβεβαιότητας της εκτίμησης στον αποδέκτη αυτής, τόσο σε επίπεδο της έκθεσης, όσο και της σύμβασης πρώτη εκπόνηση της έκθεσης, καθώς και να αξιοποιεί όλα τα εργαλεία και τις κατευθυντηρίους που εκδίδονται από εκτιμητικούς φορείς. Αξίζει να σημειωθεί βέβαια ότι λόγω της ιδιομορφίας της ελληνικής αγοράς, ίσως οι εκτιμητές που δραστηριοποιούμαστε εντός αυτής να είμαστε καλύτερα εξοπλισμένοι από εκτιμητές σε πιο ώριμες αγορές, που για πρώτη φορά καλούνται να εκτιμήσουν βάσει ζητούμενων τιμών εν μέσω απουσίας πράξεων. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Πάνο. Και η τελευταία ερώτηση της ενότητας αυτής, που αφορά έτσι μία, θα έλεγα, παράπλευρη απώλεια στο μέτωπο του κορονοϊού, σε ό,τι αφορά την άσκηση του επαγγέλματος του εκτιμητή και προβληματίζει πολλούς εκτιμητές. Τι λοιπόν πρέπει να κάνουμε όταν έχουμε κάνει μια εκτίμηση και έρχεται ο πελάτης, ζητάει αλλαγή ημερομηνίας, επειδή δεν προλάβαμε να παραδώσουμε την εκτίμηση ή για οποιοδήποτε άλλο λόγο που έχει μεσολαβήσει μεταξύ της περίοδου της, ας πούμε, εντός εισαγωγικών υγιούς αγοράς και εποχής κορονοϊού. Πώς αντιμετωπίζουμε αυτές τις ιδιόμορφες περιπτώσεις με τις λεγόμενες ετεροχρονισμένες εκτιμήσεις, Άννα? Καταρχήν, να σημειώσουμε πως εδώ θίγονται δύο ξεχωριστά θέματα. Το ένα αφορά τη σωστή πρακτική του επαγγέλματός μας και στο χώρο μας και το δεύτερο στο οικονομικό σκέλος αυτής της πρακτικής. Για το πρώτο κομμάτι τονίζω πως εξορισμού η αγοραία αξία αλλά και όλες οι βάσεις εκτίμησης αφορούν τη χρονική στιγμή που γίνονται και μόνο αυτή τη χρονική στιγμή. Έτσι, οποιοδήποτε μεταβολή στις συνθήκες, πόσο μάλλον μέσα σε μια τόσο σημαντική συγκυρία, θα πρέπει να λαμβάνεται εκ νέου υπόψη για την αλλαγή της ημερομηνίας. Τώρα, σε σχέση με το δεύτερο σκέλος, η δική μου άποψη είναι πως η δραστηριότητα αυτή απαιτεί χρόνο και συνεπώς πρέπει να αμείβεται αναλόγως. Το τελευταίο είναι βέβαια, θα έλεγα, λιγάκι τρίκι, διότι ο πελάτης τη στιγμή που πληρώνει θέλει μια περιόριστη παροχή υπηρεσιών χωρίς τέλος. Οπότε εδώ χρειάζεται πάντοτε να δίνουμε λίγο περισσότερο προσοχή ή τουλάχιστον να τον δένουμε όσο καλύτερα μπορούμε με την αρχική μας συμφωνία και την προσφορά μας. Εδώ φτάνουμε στο τέλος του κύκλου των τριών αυτών παραγόντων που έχουμε εξετάσει. Βλέπω ότι υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις από το ακροατήριο που αφορούν διάφορα θέματα. Πώς να τις χειριστούμε, τις αναλαμβάνεις? Ναι. Ωραία, Πάνο. Λοιπόν, έχουμε κάποιες ερωτήσεις. The floor is yours. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, έχουμε την πρώτη ερώτηση από τον Δημήτρη Παπαχρήστο, την οποία θα την απευθύνω στον Γιώργο Τζουρούφλη, που είναι ο καλύτερος για να απαντήσει, θεωρώ. Πώς έχουν αντακατοπτρίσει οι ΑΕΑΠ τις μεταβολές στις αξίες των χαρτοφυλακίων τους στα αποτελέσματα του εξαμήνου, εφόσον δεν υπάρχουν δικαιοπραξίες μισθώσεων ή πωλήσεων? Γιώργο, δικό σου. Καταρχήν να πω ότι ακόμα δεν έχουμε κάποιο αποτέλεσμα εκτιμήσεων εξαμήνου, είναι 36. Θεωρώ ότι τα αποτελέσματα θα τα δούμε προς τα μέσα Ιουλίου και από τις αρχές Αυγούστου που θα αρχίζουν να αναρτώνται στις καταστάσεις επενδύσεων των ΑΕΑΠ. Όπως είπα και προηγουμένως, δεν θεωρώ ότι θα υπάρξουν μεγάλες διαφορές και αυτό κυρίως εξαρτάται και από την έκθεση που έχουν οι ΑΕΑΠ στο χαρτοφυλάκιό τους
σε ακίνητα τα οποία πλήττονται από τον κορονοϊό. Θεωρώ δηλαδή ότι οι εκτιμητές θα πάνε με τη λογική ότι στα ακίνητα τα οποία πλήττονται από τον κορονοϊό θα εφαρμόσουν void periods στα cash flow τους, άρα εκεί θα έχουμε κάποιες μειώσεις αξίες. Ενδεχομένως στα ακίνητα τα οποία είναι logistics, supermarket, εκεί θα υπάρχει κάποιο premium. Οπότε θεωρώ ότι θα υπάρχει μια σχετική ισορροπία, αλλά σε μεγάλο βαθμό θα εξαρτηθεί από τη διασπορά του χαρτοφυλακίου τους. Για παράδειγμα, στη δική μας την εταιρεία, την Intercontinental International, το exposure που έχουμε σε ακίνητα που πλήττονται από τον κορονοϊό είναι πάρα πολύ χαμηλό. Το 55% περίπου των μισθωμάτων μας προέρχονται από τράπεζες και το υπόλοιπο, ένα μεγάλο ποσοστό, είναι πάλι από επιχειρήσεις που δεν έχουν πληγεί από τον κορονοϊό και δεν έχουν μειωμένα μισθώματα. Άρα θεωρώ ότι όσον αφορά τουλάχιστον το δικό μας χαρτοφυλάκιο, η μεταβολή θα είναι πάρα πολύ χαμηλή. Άρα, πολύ ουσιαστική παράμετρος λοιπόν το tenant risk και το προφίλ του χρήστη, καθώς και τα clauses του μισθωτικού συμφωνητικού. Δηλαδή, πόσο ανοιχτό ή όχι είναι. Μπορώ να κάνω μια προβοκατόρικη ερώτηση στο φίλο μου τον Γιώργο? Βεβαίως μπορείς, Γιάννη. Αν, φίλε Γιώργο, είχατε στο χαρτοφυλάκιό σας ένα μεγάλο εμπορικό κέντρο, στο οποίο θα ξέρατε ότι για πάρα πολύ καιρό τα νίκια που εισπράττονται είναι πολύ χαμηλά ή υπάρχει κίνδυνος να μην εισπραχθούν νίκια μέσα στους επόμενους μήνες, θα ήσασταν δεκτικοί στο να γράψετε ανάλογες μειώσεις στις αξίες? Σε κανέναν σίγουρα δεν αρέσει να βλέπει μείωση της αξίας του χαρτοφυλακίου του και πτώση του capital appreciation που έχει. Αλλά όταν έχεις ένα ακίνητο το οποίο είναι δεδομένο ότι δεν θα εισπράξεις μισθώματα τα επόμενα χρόνια, θεωρώ ότι δεν μπορεί να αποφύγεις μία μείωση στην αξία του. Και αυτός είναι και ο λόγος που θεωρώ ότι πλέον όλες οι ΑΕΑΠ και οι θεσμικοί που στοχεύουν στην απόδοση και στα μερίσματα που δίνουν στους μετόχους τους, ότι θα αποφύγουν αυτού του είδους τα ακίνητα. Πάμε σε επόμενη ερώτηση του Αλέξανδρου Γαλάτουλα. Ο Αλέξανδρος μας ρωτάει ότι μέχρι πρώτη η κατασκευή και επένδυση αειφόρων κτηρίων θεωρούνταν added cost αντί για added value. COVID-19 έδειξε την ανάγκη ότι η επένδυση στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας θα μπορούσε να μειώσει το ρίσκο σε πιθανές μεταβολές σε τιμές ενέργειας, καθώς και την ανάγκη για υγειονομικό κτηριακό περιβάλλον, εργασιακό ή και οικιστικό. Και ρωτάει αν θεωρούμε ότι ένα αειφόρο κτίριο σήμερα θα μπορούσε να αντικατοπτρίσει εκτιμητικό προβάδισμα για ένα επενδυτή ή μια ΑΕΑΠ. Θα απαντήσω εγώ, καθώς είναι κάτι το οποίο μας έχει απασχολήσει και στο πλαίσιο του Advisory Board του RICS Ελλάδος, και θα απαντηθεί στις αρχές του Ιουλίου με ένα σεμινάριο που θα συνδιοργανωθεί από τη Σιμεών G. Τσομόκος και το RICS Ελλάδος. Εκεί λοιπόν θα μιλήσουμε και για το τι σημαίνει υγιές κτίριο και για την επόμενη μέρα γενικά για τους γραφειακούς χώρους. Πάντως, σαν teaser, να πω ότι όχι μόνο ο κορονοϊός, αλλά και πιο πριν είχε φανεί ότι όντως τα αειφόρα κτίρια έχουν και υψηλότερες αξίες και υψηλότερα ποσοστά πληρότητας και είναι γενικά πιο ελκυστικά προς τους χρήστες. Οπότε, σίγουρα η κρίση του COVID-19 θα αυξήσει ακόμα μεγαλύτερο την ψαλίδα μεταξύ των κτηρίων που δεν έχουν χαρακτηριστικά wellness. Πάμε σε επόμενη ερώτηση. Γιάννη, έχω μια ερώτηση για το πώς αποδίδεται στα ελληνικά το Material Valuation Uncertainty. Έτοιμος? Ναι, βεβαίως. Δεν αποδίδονται όλα στα ελληνικά. Αυτό λέξη. Θα έλεγα γενικά ότι μπορούμε να πούμε ότι είναι εκτιμητική αβεβαιότητα. Ίσως θα μπορούσαμε να το πούμε, για να είμαστε λίγο πιο κοντά στο νόημα αυτό, ειδικές συνθήκες εκτιμητικής αβεβαιότητας. Διότι μιλάμε για συνθήκες οι οποίες υπάρχουν σήμερα, αύριο δεν θα υπάρχουν. Οκ. Νομίζω ότι πιο πολύ είναι η ουσία παρά το πώς μεταφράζεται στα αγγλικά. Νομίζω ότι λέμε όλοι το ίδιο πράγμα. Τη στιγμή που κάποια συνάδελφος το ζήτησε, οφείλουμε να πούμε κανένα δυο απόψεις. Βεβαίως. Πάμε σε μία ακόμα ερώτηση, γιατί έχουμε λίγο χρόνο ακόμα. Άννα, μας ρωτάνε, η Έλληνα Λαϊνά, μας ρωτάει, οι πραγματικές αποδόσεις δεν θα φάνουν μετά το καλοκαίρι, που θα έχουν διαφανεί οικονομικές συνέπειες στις επιχειρήσεις και τα καταστήματα?
Σίγουρα ό,τι κάνουμε τώρα βασίζεται σε παραδοχές και όπως είπαμε και νωρίτερα, το θέμα της ημερομηνίας της εκτίμησης είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με τον ορισμό της βάσης εκτίμησης. Έτσι. Επομένως, σε κάθε χρονική στιγμή που ερχόμαστε να εξετάσουμε την εκτίμηση ενός ακινήτου, θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας τι συμβαίνει. Τώρα, σίγουρα είμαστε σε ένα πλαίσιο αβεβαιότητας. Αυτό που έχουμε περάσει είναι ένα κύμα. Αυτό το κύμα, όπως και στη θάλασσα, είχε κάποιους κυματοθράυστες. Ενδεχομένως, οι κρατικές ενισχύσεις ήταν οι κυματοθράυστες. Τώρα, το όλο πρόβλημα δεν έχει περάσει στην πραγματική οικονομία. Αυτό που έχει γίνει με τον τουρισμό, τα καταστήματα, μπορεί να φάνηκε μικρό για τη διάρκεια, αλλά ενδεχομένως να έχει αλυσιδωτές αντιδράσεις πολύ μεγάλες στην πραγματική οικονομία, που να επηρεάσουν γενικότερα την αγορά. Θα πάρει χρόνο, όπως είπε και ο Γιάννης νωρίτερα, για να καταλάβουμε ακριβώς τι συμβαίνει. Άρα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί όταν κάνουμε εκτίμηση, να φουγκραζόμαστε ακριβώς τις συνθήκες και να λειτουργούμε με γνώση ή με το όσο δυνατόν καλύτερες παραδοχές. Εξαιρετικά. Άννα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Νίκο, έχω μια ερώτηση για σας συγκεκριμένα από το Λευτέρη το Σικαλίδη, ναι, ο οποίος προβληματίζεται από τη μεταβολή του decision making στην αγορά ακινήτων, τα οποία πλέον θεωρούνται financial asset αντί για real estate asset. Και ήθελα να σας ρωτήσει αν σας απασχολεί το γεγονός ότι τα ακίνητα είναι περισσότερο ευάλωτα σε χρηματοοικονομικές αναταράξεις, χωρίς παράλληλα να έχουν την ευελιξία ρευστοποίησης ενός χρηματοοικονομικού προϊόντος. Νομίζω αυτό υπόθηκε σε κάποιον μεγάλο βαθμό και προηγουμένως, δεν θυμάμαι ποιος από εσάς το διατύπωσε, μιλώντας για την βραδύτητα με την οποία κινείται η κτηματαγορά. Η κτηματαγορά έχει να κάνει και συνδέεται άμεσα με τις οικονομικές συνθήκες οι οποίες επικρατούν. Οι δύο αυτοί τομείς είναι αλληλένδετοι και επηρεάζονται αλυσιδωτά. Σε περίπτωση κατά την οποία, επί παραδείγματι, δούμε μία θεαματική βελτίωση της οικονομίας, όπως ή κάποια εφορία στην οικονομία, όπως το είδαμε και τα τελευταία 2-3 χρόνια πριν από τον κορονοϊό, θα δούμε ξαφνικά μία τέτοια εφορία στην αγορά, όπου τα επενδυτικά προϊόντα θα αποκτήσουν, τα ακίνητα ως επενδυτικά προϊόντα, θα αποκτήσουν πάλι μία μεγάλη ελκυστικότητα, όπως και προηγουμένως, και θα δούμε τη ζήτηση να αυξάνεται. Αυτό νομίζω έχει να κάνει περισσότερο με εποχιακά δεδομένα παρά με άλλους παράγοντες. Δεν ξέρω αν καλύπτω ή αν πρέπει να το δούμε λίγο περισσότερο με την απάντησή μου. Εγώ καλύφθηκα προσωπικά. Έχουμε και μία πρόταση νέα για τη μετάφραση του Material Uncertainty. Η Μαρία Αστιά το μεταφράζει ως έντονη εκτιμητική αβεβαιότητα. Το κρίσιμο, όπως είπε ο Γιάννης, εδώ είναι να μεταφέρουμε ότι υπάρχει μια αβεβαιότητα ανεξάρτητα με το αν υπάρχει επίσημος ορισμός και μετάφραση του Material Uncertainty, Valuation Uncertainty. Τώρα μου ήρθε και άλλη ιδέα. Ειδικές συνθήκες εκτιμητικής αβεβαιότητας. Γιατί μιλάμε για ειδικές συνθήκες. Νομίζω αυτό το δένει λίγο πιο καλά. Θα συμφωνήσω και με αυτή τη μετάφραση. Πάμε πριν τελειώσουμε σε ένα... Να μην χαθούμε στη μετάφραση, παιδιά. Ακριβώς. Πάμε σε ένα τελευταίο poll, το οποίο θα θέλαμε από όλους όσους παρευρίσκονται να το απαντήσουν, καθώς αυτή η πρωτοβουλία έχει γίνει από το Valuation Professional Group του RICS Ελλάδος, με την ευγενική συνδρομή του board του RICS Ελλάδος και του Γιάννη του Ξανθόπουλου, που ηγείται του board, καθώς και της Λιάννας του Μάζου, και μου, που είμαι επικεφαλής των εκτιμητικών θεμάτων του board. Οπότε θα θέλαμε να δούμε αν το σημερινό podcast σας βοηθάει και σας διευκολύνει στην εργασία σας στους εκτιμητές, ώστε να κάνουμε κάτι αντίστοιχο κάποια στιγμή, ή να το αφήσουμε εδώ πέρα και να ασχοληθούμε με τα webinars τα οποία οργανώνουμε έτσι κι αλλιώς, που είναι πιο συγκεκριμένα ως προς την αντιμετώπιση ενός εκτιμητικού ζητήματος ή δύο σε κάποιο webinar. Κύριε Νίκο, θέλετε να κλείσετε? Γιάννη, θες να προσθέσεις κάτι άλλο, κάποιος άλλος από το group? Εγώ θα ήθελα να προσθέσω πριν τον Νίκο ότι νιώθω ευτυχής για το σημερινό podcast. Νομίζω ότι
Έχουμε αρκετή δουλειά μπροστά μας, σαν VPG εμείς, σαν RICS Sport εσείς. Και επειδή οι προκλήσεις είναι καθημερινές, νομίζω ότι είναι προς όφελος όλων να συνεχίζονται τέτοιου είδους ενημερώσεις. Θέλω να πω ότι οποιοδήποτε μέλος του RICS έχει εκτιμητικής φύσης απορίες μπορεί να τις απευθύνει στο VPG. Ήδη δεχόμαστε τηλεφωνήματα από μέλη μας τα οποία ζητάνε μία άποψη. Δεν παράγουμε εμείς πολιτική, δεν φτιάχνουμε διρεκτίβες. Λέμε απλά μία άποψη, την οποία ως επιτοπλίστων τη συζητάμε οι 5 μας, οι 5 που βλέπετε στις οθόνες σας. Άρα μην διστάσει κανένας από τους συμμετέχοντες σήμερα για οποιαδήποτε εκτιμητική απορία να απευθυνθεί σε οποιοδήποτε από εμάς. Νίκο, νομίζω ως moderator να κλείσεις. Να τονίσω ότι πολλές από τις παρατηρήσεις σας που έχουν γίνει και στο παρελθόν και έχουν υποθεί είναι θέματα συζήτησης μεταξύ μας, αυτό που ονομάσαμε κατά καιρούς γκρίζες ζώνες, δηλαδή δυσεπίλητα θέματα, τα οποία έχουν να κάνουν με μεταφορές συντελεστή δόμησης, τα οποία έχουν να κάνουν με παράνομα κτίσματα, τα οποία έχουν να κάνουν με τις ιδιαίτερες, με τις ιδιομορφίες της ελληνικής αγοράς. Και ακριβώς εμείς δεν μπαίνουμε μόνο να εφαρμόσουμε κανόνες που επιβάλλει το RICS και να ερμηνεύσουμε το Red Book, αλλά προσπαθούμε να πάμε ένα βήμα πιο πολύ, δηλαδή να δούμε τα προβλήματα της δικής μας αγοράς και να προσπαθήσουμε να υποστηρίξουμε τους εκτιμητές και ιδιαίτερα τους νεότερους στο πώς αυτά τα προβλήματα μπορούν να επιληθούν. Εν πάση περιπτώσει, πιστεύω ότι βρήκατε αυτή την παρουσίαση, αυτή τη συζήτηση αρκετά ενδιαφέρουσα, ότι δώσαμε κάποιες κατευθύνσεις, ότι μιλήσαμε τόσο για τις προοπτικές της αγοράς σε όλους τους κλάδους, αλλά και επίσης δώσαμε και κάποιες κατευθύνσεις για τον τρόπο που πρέπει να χειρίζονται οι εκτιμητές τα εκτιμητικά θέματα σε μια τέτοια κρίσιμη και δύσκολη, πολύ δύσκολη εποχή. Μια σύνθετη εποχή. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Και πολύ γρήγορα να πω ότι τα αποτελέσματα από τα poll, το πρώτο poll, το οποίο αφορά στις εκτιμητικές μεθόδους, δείχνει ότι η μεγαλύτερη δυσκολία βρίσκεται όντως στην προεξόφληση ταμειακών ροών, η οποία προβληματίζει το μεγαλύτερο ποσοστό του κόσμου, ο οποίος έχει ερωτηθεί. Τα βλέπετε και στις οθόνες σας τώρα. Οπότε 28% λοιπόν θεωρεί ότι η προσέγγιση εισοδήματος των προεξόφλησης ταμειακών ροών είναι η πιο δύσκολη μεθοδολογία στην εφαρμογή της σήμερα. Μετά η άμεση κεφαλαιοποίηση και μετά κόστους αγοράς, η πολυματική, παραδόξως και προσέγγιση εισοδήματος. Θα λάβουμε υπόψη τις απαντήσεις σας και θα χαρούμε να θίξουμε κάποια από τα θέματα αυτά σε κάποιο επόμενο webinar ή σεμινάριο με φυσική παρουσία. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό απόγευμα σε όλους.